Η επαρχία Δομοκού ήταν μια από τις τρεις επαρχίες του νομού Φθιώτιδας. Καταλάμβανε το βόρειο τμήμα του νόμου. Έδρα της ήταν ο Δομοκός, ήθη και έθιμα της επαρχίας Δομοκού. Η Γουρονοχαρά στα χωριά του Δομοκού, ένα από τα σημαντικότερα χριστουγεννιάτικα έθιμα της Βόρειας Φθιώτιδας, ήταν το σφάξιμο του γουρουνιού. Η χειροσφαγή στα χωριά της περιοχής του Δομοκού παλιότερα γινόταν ανήμερα των Χριστουγέννων, αλλά προς το τέλος της παραδοσιακής αυτής συνήθειας, κατά τη δεκαετία του 1970, επικράτησε να γίνεται την παραμονή. Σπίτι δίχως γουρούνι σπάνιο να έβρισκε στα χωριά της Ρουμέλης. Ήταν το θρεφτό που διατηρούσε κάθε γεωργός για να κάνει τα Χριστούγεννά του. Η προετοιμασία γινόταν με εξαιρετική φροντίδα, ενώ ακολουθούσε γλέντι συνήθως στο τελευταίο σπίτι που τύχαινε να τελειώνει η διαδικασία και άλλαζε κάθε χρόνο, ώστε να μένει κανείς παραπονεμένος. Καθώς θεωρούσαν τιμή και τύχη για το σπιτικό τους να γίνεται εκεί η γουρνοχαρά, γιατί η όλη εργασία είχε ως επακόλουθο το γλέντι, τη χαρά και τη διασκέδαση σε μια εποχή που έλειπαν ακόμη και όσο σήμερα θεωρούσαμε δεδομένα, όπως η τηλεόραση. Θηλυκωτά λαμπριατικά τραγούδια. Χαρακτηριστικό λαμπριατικό έθιμο της επαρχίας Δομοκού είναι τα θηλυκωτά λαμπριατικά τραγούδια που χορεύονταν μέχρι πρόσφατα. Ξεχωρίζουν όχι για το περιεχόμενό τους, αλλά για τον ιδιαίτερο τρόπο με τον οποίο χορεύονταν. Οι χορευτές πιάνονται με λαβία από τους αγκώνες, συμπλέκοντας τα δάχτυλά τους. Το θηλύκωμα των δαχτύλων είναι αυτό που δικαιολογεί την ονομασία του χορού. Τα θηλυκωτά τραγούδια τα χόρευαν σε άλλα χωριά τη δεύτερη μέρα του Πάσχα, τις απογευματινές ώρες, και σε άλλα τη δεύτερη και την τρίτη μέρα. Μετά το πέρας της απογευματινής Θείας Λειτουργίας μαζεύονταν όλοι στην πλατεία του χωριού ή σε κάποιο ανοιχτό μέρος αν δεν υπήρχε πλατεία και χόρευαν αρχίσει γενομένης από τις μεγάλες γυναίκες μέχρι αργά το βράδυ. Καθιερωμένο εναρκτήριο θηλυκότο λαμπριατικό τραγούδι ήταν το εξής: Απρίλια έμορφε, Μάη με τα λουλούδια, ούλον τον κόσμο ροίδησες, λουλούδια και καλούδια, και μένα βαριοφόρτωσες την άσκηση γυναίκα. Να τη σκοτώσω δεν μπορώ, να τη χωρίσω όχι. Την τρίτη ημέρα της λαμπερής, ο χορός ξεκινούσε πρώτα από την εκκλησία του χωριού, όπου έκαναν 3 γύρους και μετά συνεχίζονταν στην πλατεία, έως αργά τη νύχτα ή τις πρώτες πρωινές ώρες, ανάλογα το κέφι. Αυτή τη φορά το χορό άνοιγε ο παπάς και στην εκκλησία και στην πλατεία, όπου πρώτα χόρευαν το καθιερωμένο γαϊτανάκι και μετά ακολουθούσαν τα θηλυκωτά τραγούδια. Η διαφορά που παρουσιάζει το γαϊτανάκι σε σχέση με τους θηλυκωτούς χορούς έγινε στο χιαστή, πιασμένο των χεριών από τους καρπούς, μπροστά και στο ύψος περίπου της λεκάνης. Εντυπωσιάζει ιδιαίτερα η εναλλαγή της θέσεωσης των χιαστή συμπελεκωμένων χεριών από το εμπρόσθιο μέρος των σωμάτων στο πίσθιο, χωρίς βέβαια να αποσυμπλέκονται μέχρι να τελειώσει το τραγούδι. Το γαϊτανάκι είναι ένας χορός που το αποδίδεται ο συμβολισμός της ζωής, γι' αυτό και τον χόρευαν πρώτο. Οι θηλυκωτοί χοροί με τα τραγούδια συμβολίζουν αλλά και κάνουν πράξη την αγάπη και τη συμφιλίωση των χωρών των χωριανών που χορεύουν όλοι μαζί, θηλυκώνοντα τα χέρια και μάλιστα ανάμεικτοι. Το τελευταίο αποτελεί εξαίρεση στον κανόνα, γιατί στις
υπόλοιπες χορευτικές εκδηλώσεις. Ενθυμικά παγορεύονταν το ανακάτεμα των δύο φύλων. Χόρευαν όλοι μαζί σε ξεχωριστούς χορεύους κύκλους. Αξιοσημείωτος είναι ο τρόπος λέξης του εορταστικού τριημέρου της Αναστάσεως του Κυρίου στο χωριό Γεράκλη. Συγκεκριμένα, μετά το απογευματινό χορό της τρίτης ημέρας, οι νέοι άνδρες έφτιαχναν κύκλο πιάνοντας αλληλοδιαδοχούς στις πλάτες τους. Τρία παιδιά ευκίνητα σκαρφαλώναν στις πλάτες των ανδρών και όρθια έφτιαχναν δεύτερο μικρότερο κύκλο, πιάνοντας το δεύτερο τις πλάτες του άλλου. Οι δύο αυτοί κύκλοι γύριζαν αργά αντίθετα προς τους δείχτες του ρολογιού και έψαλναν όλοι μαζί το Χριστός Ανέστη. Μετά σταματούσαν την κίνηση και τα τρία παιδιά του πάνω κύκλου έψαλναν μόνα τους. Αυτό το επαναλαμβάναν 3 φορές και μετά άνοιγε ο κάτω κύκλος και τα παιδιά πηδούσαν στο κέντρο. Παραθέτουμε μερικά θηλυκότατα λαμπριατικά τραγούδια. Ήταν Σάββατο θλιβερό και Κυριακή καημένη, που κίνησε ο Κωνσταντής να πάει να πάρει την ύφη. Μάνα μου, καρδούλα μου, με πονάει μάνα μου το κεφαλάκι μου. Η γιορτή του Λαζάρου. Στην επαρχία Δομακού, όπως και σε ολόκληρη την Ελλάδα, η εορτή της Αναστάσεως του Λαζάρου βρίσκει τους πάντες εκκλησιαζόμενους. Το περασμένο αιώνα, τη Βάγια στην εκκλησία πηγαίνουν οι νεόπαντροι της προηγούμενης χρονιάς και μόλις τελειώνει η λειτουργία, τα χρόνια πολλά συνοδεύονται από αλληλοχτυπήματα στην πλάτη ή στο κεφάλι με τα κλαδιά των βαΐων. Η παραμονή των βαΐων βρίσκει τα μικρά κορίτσια ηλικίας έως 12-14 ετών μόνα τους ή 2-2 να τραγουδούν τα κάλαντα. Στα χέρια τους κρατούν απλούς ξύλινους σταυρούς και καλάθια για τα αυγά, στολισμένα με λουλούδια της εποχής. Η εορτή αυτή είναι συνυφασμένη και με το καλωσόρισμα της Άνοιξης. Όπως ο Λάζαρος, έτσι και η φύση περνά από το θάνατο. Στη ζωή αναγεννάται. Στη Φιλιαδόνα, όσες μητέρες είχαν οικονομική άνεση, έραβαν από νωρίς καινούρια φουστάνια και παρδαλές ποδιές με μεγάλες τσέπες για να χορούν τα καλούδια. Τα προσχολικής ηλικίας κοριτσάκια συνήθισαν να τραγουδούν «Καλημέρα σας βαβά, ήρθε ο Λάζαρος βαβά, το κοφνάκι μου θέλει αυγά, η τσεπούλα μου κοκοσούλες, τα χεράκι μου πενταρούλες». Αυτό το τραγουδάκι ακούγεται και σήμερα.